Απολείπειν ο Θεός Αντώνιον. Σαν έξαφνα ορμεσάνυχτα ακουστεί αόρατος θίασος να περνά, με μουσικές εξαίσιες, με φωνές. Την τύχη σου που εντυδιπιά, τα έργα σου που απέτυχαν, τα σχέδια της ζωής σου που βγήκαν όλα πλάνες, μη ανοφέλετα θρηνήσεις. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που φεύγει. Προπάντων να μη γελαστείς. Μην πεις πως ήταν ένα όνειρο, πως απατήθηκεν η ακοή σου. Μάταιες ελπίδες τέτοιες μην καταδεχθείς. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, σαν που ταιριάζει σε που αξιώθηκες μια τέτοια πόλη, πλησίασε σταθερά προς το παράθυρο κι άκουσε με συγκίνηση, αλλά όχι με τον τυλών τα παρακάλια και παράπονα, ως τελευταία απόλαυση τους ήχους, τα εξαίσια όργανα του μυστικού θειάσου, κι αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που χάνεις.